Ποιος είναι αυτός με τη μούρη υποπόταμου? Πες μου τι του βρίσκεις, είναι η εμφάνιση, τα λόγια του. Άρχισα να βρίζω, μου λέει αυτό δεν είναι ωραίο. Ησύχασε αγάπη, το κομμάτι είναι ακραίο. Βγάζουμε κασέρι από τους στίχους καλοσύνης. Κρατάμε μυστικά, είμαστε ανθρώποι εμπιστοσύνης. Μην κρίνεις, το κάναμε πρώτοι από σένα. Όλες οι μανάδες μιλάνε για εμένα. Λένε ότι ο Σύφορτα έχει χαμένα. Είμαι στο υπόγειο και δεν ξέρει κανένα. Κλείστε τον μέσα να του μάθουν λίγο τρόπους. Έτσι είναι αυτοί που κουβαλάνε το μυαλό του. Σώσε ένα κόσμο γεμάτο ρουφιάνους και πουτάνες, με τσαπουκάδες και καινοτόμες ματινάδες. Τι να τους πω, δεν με σώσαν οι παπάδες. Γι' αυτό και γράφω ρήμες για τους άντρες χωρίς χάρτες. Ποιος είναι αυτός με τη μούρη υποπόταμου? Πες μου τι του βρίσκεις, είναι η εμφάνιση, τα λόγια του. Άρχισα να βρίζω, μου λέει αυτό δεν είναι ωραίο. Ησύχασε αγάπη, το κομμάτι είναι ακραίο. Ανεβάζουμε το πύχη, κατεβάζουμε το ήθος. Ποιος έφτιαξε την πύρα θα παραμείνει ένας μύθος. Ή μήπως θα εκμεταλλευτούνε το όνομά του? Ένας άνθρωπος που δημιουργούσε απ' την καρδιά του. Κλείνουμε συμφωνίες, ανοίγουμε διαφωνίες. Κάναμε τα πάντα για να επεκτείνουμε τις γωνίες. Μέσα στο κυβότιο που είμαστε φυλακισμένοι, που λέγεται ζωή και δεν υπάρχει επιστροφή. Σώσε ένα κόσμο γεμάτο ρουφιάνους και πουτάνες, με τσαπουκάδες και καινοτόμες ματινάδες. Τι να τους πω, δεν με σώσαν οι παπάδες. Γι' αυτό και γράφω ρήμες για τους άντρες χωρίς χάρτες. Ποιος είναι αυτός με τη μούρη υποπόταμου? Πες μου τι του βρίσκεις, είναι η εμφάνιση, τα λόγια του. Άρχισα να βρίζω, μου λέει αυτό δεν είναι ωραίο. Ησύχασε αγάπη, το κομμάτι είναι ακραίο.